παίξουμε το Pro 16. Ας παίξουμε λίγο. Οκ, παιδιά. Δεν σας πειράξει που εγώ επειδή είμαι λίγο αρρώστος θα βήχω. Άντε. Πάμε. Και λοιπόν, ποιο θα πάρεις? Τι θα πάρεις? Εγώ είμαι ο Μαθαίος και αυτός είναι ο Αντώνης. Βασικά η κανονική μου ταυτότητα είναι Μπέι. Ναι. Ναι, αλήθεια είναι. Είναι αλήθεια. Και η ταυτότητα του είναι Χάκι Pixel. Λοιπόν, εγώ είμαι από την κόκκινη πλευρά ο Μαθαίος και ο Αντώνης είναι από την μπλε πλευρά. Είναι με τους μπλε, με τους κόκκινους. Μάλλον Μπαρτσελώνα. Εσύ? Αγιάξ. Μπαρτσελώνα εγώ, ο Μαθαίος και... Όχι. Και Ρεάλ ο Αντώνης. Και Αγιάξ ο Αντώνης. Άντε πάμε να παίξουμε. Βασικά Μπέιλ, Άγιαξ και Χάκι Pixel. Απλώς ξεχάμε τα ονόματα και λέμε κάτι φίλο μας. Έλα, άντε, θα παίξουμε τώρα. Αγιάξ εναντίον Μπαρτσελώνα. Πάμε. I play Pokemon. Να ξέρετε, κάποια γκολ δεν θα είναι δίκαια που θα βλέπει ο Χάκι την κάμερα. Όχι ρε, Μαθαίος. Άσε μας τώρα. Θα λένε Μαθαίο, εμένα όμως με λένε Μπέι. Ναι, Αντώνη. Για μένα είναι καμία, τι λέει? Άντε ρε. Έλα, ανέβα. Ανέβα. Ναι ρε παπά. Όχι ρε. Είμαι η Μπαρτσελώνα Μαθαίος και Αντώνης είναι η Άγιαξ, η πράσινη. Για τους αυτούς που δεν ξέρουν. Βασικά παιδιά, πάντως ακούτε πολύ το όνομα των φίλων μας. Άσε μας, Αντώνη. Ακούτε έναν φίλο μου το λένε Αντώνη. Και γι' αυτό παίξε και μιλάς, Αντώνη. Ακούτε, μάλιστα. Δεν κοίτα μας τώρα. Άρα που είναι οι γυναίκες να κάνουν ένα live. Ανοίξου ρε. Γιατί πολλοί δεν... Όμως ακούμε, μας αρέσει πάντα το τραγούδι Νταπ, όπως και στον Ανάκη. Του Μαθαίου δεν του αρέσει. Και τρώει γκολ ο Μαθαίος από τον Αντώνη. Ναι, από την Άγιαξ. Από νικήσετε. Μην πάρετε ποτέ προ. Πάρε FIFA γιατί είναι ψεύτικοι παίχτες. Μην πιστεύετε. Ρε, κάποιοι πάλι μας. Και ακούμε πάλι τα αστιάκια μας. Και είναι offside.
Πίσα. Ο Πίσα ήταν offside ρε. Ο Πίσα το λέει. Η Πίσα. Θα αρχίσουμε να τα σιάσουμε. Τσίπια. Κομπάρε. Ήταν πράγματα αυτά. Τα πρόβατα. Ήταν πράγματα αυτά. Πράγματα. Ναι, τώρα Αν να είμαστε... μιλάς έτσι σαν τους Κύπριους. Κρήτη, τι είναι. Βασικά εγώ είμαι Κύπριος. Ναι, σίγουρα. Δηλαδή δεν έχω γνωρίσει το YouTuber του Jamie, πιστεύετε τέτοια πράγματα. Ναι. Απλώς είμαι Κύπριος. Και μαθαίνω ελληνικά. Εντάξει, μιλάς πολύ καλά. Τώρα θα φορέσω λίγο τα γυαλιά μου. Βασικά δεν βλέπω με αυτά. Δεν πειράζει. Βασικά θα τα βγάλω, δεν βλέπω. Και δεν μ' ανφέρω. Να τα ξαναφορέσω λίγο. Μου πάνε! Ας θα τα φορέσω. Δεν βλέπω τίποτα. Τι ήταν ρε, γκολ. Κάναμε ένα φαουλάκι πριν σουτάρει. Στο Δεν Σουάρες. θα τα βάλω. Φυσικά μου αρέσει να πάει το look και κοίταμε λίγο. Όχι. Και όπως βλέπετε φιληθήκανε. Είναι ο παίκτης μου ρε, δεν βλέπω. Με αυτά τα γυαλιά δεν βλέπω καν. Και λένε τα παιδιά Ναι, στα σχολεία να βγάλεις τα γυαλιά. Δεν βλέπω καν με αυτά τα γυαλιά. Τι είναι, τι βλακιά. Όπως το Ντούτσεϊ βρήκαμε ευκαιρία. Ναι, σίγουρα. Για μου τα γυαλιά μου. Τι κάνεις. Και όπως βλέπετε μαθαίνω κυρίες και κύριοι και παιδιά. Θα παίξω κανονικά, άντε. Άντε, σ' άκουσα πολύ. Άντε, άρχισε το. Κυρίες και παιδιά. Φίλες. Κοίτα. Πού είναι ρε. Δεν βλέπω την μπάλα, φοράω τα γυαλιά, δεν μπορώ να δω. Δεν μας νοιάζει. Δεν βλέπω καν. Δεν βλέπω καν. Δεν βλέπω καν. Δεν βλέπω καν. Βγάλτα. Είναι κάτι σαν κόλλα, δεν μπορώ να τα βγάλω. Τώρα παίζω, δεν μπορώ να τα βγάλω. Πώς θα τα... Δεν μπορώ να τα βγάλω. Πώς στο σπίτι κάνεις τα μαθήματα. Τα βγάζω, αλλά περίμενε, τώρα δεν μπορώ να τα βγάλω, παίζω. Πρέπει να τα βγάλω. Σταμάτα το και... Βασικά, θα σταματήσω. Σταμάτα το λίγο ρε. Όχι ρε, τώρα βρήκα... Έχω ρέντα. Α, Έχω ρέντα ρε. Γιατί να το σταματήσω. εντάξει τώρα, κάμωτα δεν βγαίνουν. Αν δεν ξέρετε κάτι στα σχόλια, πείτε μου κάποιες λέξεις που θα λέμε σε live stream. Αύριο μπορεί να έχουμε και live stream. Αλλά Δεν βλέπω, τίποτα. δεν ξέρουμε. Μην πιστεύετε ότι θα έχουμε live stream. Δεν βλέπω τίποτα. Τι ήταν ρε, γιατί χειροκροτάω. Τώρα βλέπω λίγο. Το φάγαμε. Δεν βγαίνουν και τα γυαλιά. 5-5. Πόσο είναι? 5-5. Δηλαδή ισοπαλία Πλάκα σου σας έκανα παιδιά, είναι 2-0, τον νίκησα. Αλήθεια, πότε τελείωσε το πρώτο ημίχρονο? Γιατί αυτό σου έριχνε να παίζουμε? Ναι, Δεύτερο ημίχρονο είναι, δεν το ξέρα. ναι, δηλαδή σε πρώτο σε νίκησα. Γιατί με μάθε... Δεύτερο ημίχρονο παίζουμε. Ποιο λες το πρώτο με νίκησες? Δεν με νίκησες καθόλου. 2-0 πήγε στο πρώτο. Μηδενό. Ναι, Δεν με νίκησες. Άγιαξ, Όταν 2-0 τελειώνει το παιχνίδι ολόκληρο, με νικάς. Υπάρχουν και νίκες σε Ακόμα ημίχρονα. 2-0 είμαστε, πόσο είναι? Παιδιά, πείτε στα σχολεία, υπάρχουν και σε ημίχρονα. Ναι ή όχι νίκες.
Γάμο το δεν βλέπω τίποτα. Τι γυαλιά είναι αυτά. Τι Τι τα αγόρασαν τσάπα. Τι μάνα. Πόσο κάνανε. Κάνα 5 ευρώ. Αλήθεια δεν αξίζει τον κόπο. Να πεις τη μάνα σου να σου πάρει άλλα. Αλλά τώρα δεν μπορώ να τα βγάλει. Να μου πεις. Και κύριες και Τι κύριοι. είναι? Άου για μένα. Όχι. Απλώς δεν βλέπεις καν. Τώρα άου. Ναι, και μου έβαλες γκολ 10-0. Γκολ! Γκολ! Δεν βλέπω καν! Δεν βλέπω καν! Δεν βλέπω καν! Τι γκολ ρε βλάκα. Γιατί τι ήταν, γιατί χειροκροτούσαν όλοι. Απλώς γιατί έκανα με το out. Το δικό μου. Εντάξει, μπερδεύτηκα, δεν βλέπω. Αφού όλα δεν τα βλέπεις. Και περνάει με δυσκολία τον... Και η Άγιαξ έχει πιθανότητες να νικήσει την Μπαρτσά. Αχι. Μετά θα πάρω τότε να. Που του αρέσει ή τότε να... Τότε μάνα. Θέλω μαμάκια. Τι? Δεν βλέπω καν! Δεν βλέπω καν! Δεν βλέπω καν! Ρε χάσε! Πάλι το κάνεις! Απλώς το έχασες! Α, ναι, Και, πάλι. και σε νικάω 10-20! Να μου λες όταν βάζω γκολ. Μπερδεύομαι. Μην μιλάς! Και όπως το προηγούμενο επεισόδιο, αν έχετε δει, θα κάνουμε όλες τις σειρές που έχουμε πει στο προηγούμενο επεισόδιο. Θα κάνουμε 3 σειρές και τις προχωράμε μία-μία. Ή μπορεί και 3-3. Γιατί αυτό το βίντεο θα είναι ωραίο ηχηδαίο. Όποιοι βλέπουνε gamers, μην νομίζουνε. Gamers. Γκρε- Gamers media. Όταν βλέπετε το κανάλι μας είναι άλλο. Εμείς θα λέμε αν μας αρέσει απλώς. Τι έπαθε ο Μέση, χτύπησε! Ναι! Ρονάλντο! Έλα Ρονάλντο! Ποιος? Ρονάλντο! Τι λες ρεάλ ρε, κι εγώ δεν το βλέπω. Ναι ρε! Κάμω τα γέλια, με αυτά τα γέλια δεν μπορώ να δω τίποτα μιλάμε. Να! Όχι ρε! Πήγαινε να το Τι, βάλεις! έβαλες γκολ. Ναι! Δεν βλέπω καν! Δεν βλέπω! Άντε ρε. Άντε ρε! Είσαι διπλός και δεν βλέπεις τίποτα. Όπα! Δεν είμαι τυφλός, απλά έχω αυτά τα κολογιαλιά και δεν βλέπω. Έβαλες γκολ. Τραυματίστηκε. Έβαλες γκολ. Δεν βλέπω καν, δεν βλέπω καν, δεν βλέπω καν, δεν βλέπω καν. Άντε γεια, γάμα. Και όπως βλέπουμε Άντε γεια, τώρα θα σε νικήσω. δεν μας νικάς. Θα πείτε ποιον υποστηρίζετε ή τον Μανφαίο Στα comments ή τον Άντων. που μπορεί να γίνει νικήσει ο Αντώνης. Ο Αντώνης είναι Άγιαξ, η πράσινη για τους άσχετους. Εγώ, ο Ματθαίος, είμαι με την Μπαρσελόνα για τους άσχετους, η κόκκινη με τα μπλε. Και βάζουμε γκολ όπως μας το βάλε. Συγγνώμη κυρίες, απλά ένας κουνάει λίγο. Ένας φίλος μας που είναι σε κατάσταση στην Το κάμερα. λένε Λέδιο. Γι' αυτό Μην μην παρεξηγηθείτε. στα σχόλια μην ακούω γιατί κουνήσατε την κάμερα, μη λέτε ψέματα και δικαιολογίες. Και αλλιώς θα το κλείσουμε αναγκαστικά το κανάλι. Γεια μου το. Μην το πάρετε σοβαρά,
πλάκα σας έκανα, αλλά αλήθεια είναι ότι μην παραξηγηθείτε. Εντάξει, παίξε. Ευτυχώς. Μου έκανα τα γυαλιά, τώρα βλέπω. Άντε, επιτέλους. Τώρα θα σε νικήσω. Τώρα είναι αργά, είναι... 3-1 είναι ρε. Όχι, 101 είναι. Ναι, τώρα βλέπω, μη λες καλά. Τώρα κάτσε να του βάλουμε τα γυαλιά. Φάουλ! Μη βάλε φάουλ! Και του βάλουμε... Μην βάλεις τα γυαλιά! Και του τα πετάμε στη μούρη. Άντε από εδώ ρε. Και γιατί λέει ψέματα και ακούτε, αυτός ο φίλος μας ήτανε. Φάουλ! Το τέρμα. Και το τέρμα το χειροκροτάει ο Μανφαίος Γιαννούλης. Μην το πάρετε σαν τραγουδιστής που λένε Μανφαίος Γιαννούλης. Απλώς είναι είναι το επίθετό του έτσι. Δηλαδή η μάνα του λέει, γιατί δεν ξέρω το όνομά της. Μανφία, Φάουλ! Φάουλ! Άντε! και η ευκαιρία του και βρίζεται. Πείτε στα σχόλια σας, αρέσουμε να κάνουμε αστεία, να βρίζουμε, να βάζουμε Απλά τραγούδια. αν σας άρεσε και αυτά πρέπει να κανονικά τα λέμε στο τέλος. Και Αντώνη μη μιλάς. Δεν μιλάς πολύ. Έπρεπε από εδώ να πω τραγούδι. Και βλέπουμε το... Μότο, μια φάση έκανα και όταν έβαλα τα γυαλιά νομίζω πάλι έκανα κάτι. Και πάλι βλέπουμε κανέναν. Και βλέπουμε... Και στο τέλος δεν θα τα πούμε γιατί παιδιά είμαστε YouTubers. Κάνει να μιλάς! Πιο πολύ παίζουμε, πιο πολύ μιλάμε παρά παίζουμε σε αυτό το βίντεο και δεν πρέπει να το κάνουμε. Κοίτα μαλακία! Παιδιά, Τον άφησα έτσι. Επειδή είναι λίγο κρίμα το παιδί. Όπα! Λέδιον, γιατί το ρίχνεις? Έτσι. καθαρός, καλώς στο βίντεο. Για πάω στο πλούσιο. Πω, πλαϊκία γκολ, σου δώσα πάσα, τι να κάνουμε. Κατά λάθος ο Μανφαίος. Δεν είναι αυτό λάθος. Επίτηδες για να δούμε αν μου βάζεις γκολ. Απλώς ο Μανφαίος έχει έρθει λίγους μήνες στο σπίτι μας. Τον νίκησα 4-0. Πλάκα να έχασα 4-1 από τον Αντώνη. Που είμαστε σε χωριό. Μην φανταστείτε ότι είμαστε οι καλύτεροι YouTubers. Είμαστε οι χειρότεροι, αλλά προσπαθούμε να κάνουμε έτσι 2-3 βιντεάκια έτσι. Και προσπαθούμε να Θα κάνουμε κάνουμε- κάθε μέρα. Ναι, Και θα κάνουμε κάθε φορά. 5 η ώρα το Σάββατο, Δεν παίρνει 9-10 το πρόγραμμα. Ας κάνουμε επιστροφή στο αρχικό μενού. Και θα παίξουμε τώρα μαζί. Και τώρα θα παίξουμε εναντίον. Όχι. Πάλι, όχι μαζί. Λέδιον! Λέδιον! Τελείωνε, μια πρώτη είπαμε. Και λέει 15. Λέδιον, μη γελάς. Λοιπόν, Θα μου πει ο Μανφαίος. θα πάρουμε
ποια ομάδα... Θα πάμε έτσι μια... Μια χώρα. Χώρα. Της Ευρώπης. Όχι, θα πάρουμε από την Αφρική. Θα πάρουμε τη Ζαμπία. Εναντίον. Και θα βάλουμε μια άσχετη γιατί... Όχι. Πείτε στα σχόλια με τι θα... να ποιο παιχνίδι να αρχίσουμε. Θα παίξουμε με... Δεν έχουμε καθόλου χαρά. Θα παίξουμε Με την... θα παίξουμε εναντίον τη Dab. Map. Μαπ γιατί Map. κάποιος μου χάλασε την ομάδα. Γιατί να είναι να ας πούμε συγγνώμη αλλά βάλαμε μια φτιαχμένη ομάδα που είναι από εμάς. Είναι από εμάς. Και την ονομάσαμε Dab. Και έχουμε άσχημα ονόματα. Αυτή είναι η πρώτη ομάδα που φτιάξαμε, αλλά είναι... Κοιτάξτε τους παίκτες. Ο πρώτος είναι... Και βλέπετε αυτούς, ο ένας ο καραφιός είναι ο Ίκο, ο τερματοφύλακας είναι ο Τούς, ένας είναι ο Σκόρπιο, ένας είναι ο Sub-Zero, Υπάρχουν πολλοί παίκτες και λίγο. Ναι, δηλαδή, να σου πω Περίμενε, πώς είναι οι καλοί. εμείς είμαστε αυτοί. Ναι ρε, Με τα ονόματα έτσι. βάλαμε την... Εμείς είμαστε η Man Blue. Δηλαδή... Άντε πάτα εκεί. Απλώς Τι την έχουμε... κάνεις, μαζί παίζουμε, το ξέχασες. Δεν το ξέρω. Δεν ήσουν. Τι δεν ήμουν, να παίζω, μια χαρά παίζω. Παιδιά, του δώσω πάσα γιατί του παίρνω και εγώ περιμένω για σένα. Γκολ, γκολ, το όπα. Ο Sub-Zero Έλα ρε Λέντιον, πάλι. και βλέπετε Το βάλε ο Σκόρπιον, Σκόρπιον, μπράβο Σκόρπιον. Είναι αυτό Mortal Kombat X. ο αγαπημένος μου παίκτης. Έξε. Βλέπετε πάλι Δεν το κατάλαβες. αφού γελάει παιδιά Έλα άντε άμυνα, άντε. Πάρε την μπάλα. Παίζουμε μαζί να ξέρετε. και Το χάσε ο μαύρος, ο Πακιστανός. και βλέπουμε γιατί δεν είναι καλή άμυνα με βαλέ ο Αυτό άμπαλος. σίγουρα θα νομίζω ότι θα πείτε όλοι ότι δεν θα είναι καλό βίντεο επειδή πέφτει η κάμερα τέτοια. Περισσότερο φαντάζομαι αυτό. Αλλά εμείς προσπαθούμε να κάνουμε καλά τα βίντεο και ο Λέντιο να μην ρίχνει πολλές ώρες στην κάμερα. Γιατί Πάτα τρώει ξύλο. χ. Γιατί τρώει ξύλο αλλά Γκολ! Ποιος το βάλε! Γκολ! ο Yellow. Ο Hello! Hello! Ο Hello! Hello. Hello! Ο Hello! Wow! Πολύ ωραίο όνομα! Hello! Η Αντωνία το βάλε. Το Hello δεν γράφεται έτσι. Έτσι, αυτό είναι Hello. Hello, ένα W, dub, ένα Πες του. Τι ωραία. Και άντε να παίξουμε. Κοίτα. Έχω κάνει ένα τραγούδι μόνος μου και προσπαθώ να Ναι. πω στο φίλο μας να το κατεβάσει. Όποιοι δεν μας ξέρουν, έχουμε κάνει και άλλο ένα. Φυσικά έχουμε κάνει και άλλα βίντεο έτσι. Με ένα ή δύο βίντεο έτσι. Ναι, Διόν, γιατί κούνησες λίγο την κάμερα.
Μη τι κουνάς, έλα. Όχι να την κουνάω. Έλα, τελείωνε. Και βλέπετε το... Mr. Pickle. τις γρήγορες πασπούσμας. Θα κάνουμε και τέτοιο. Δεν ξέρω αν σας το έχω πει. Αν ξέρετε. Κάνουμε κάτι... Έχετε δει το 2J που σχολιάζει έτσι παιδιά, ξέρω εγώ, όπως το «Αείτε Pokemon». Και σχολιάζει πολλούς έτσι για κάμερα λεσβιών, αν το έχετε δει και αυτά. Γιατί θέλει να είναι πάντα ο καλύτερος και να μην χάνει. Και τέτοια. Θα κάνουμε κι εμείς κάτι τέτοιο. Αλλά δεν θα σχολιάζουμε. Αλλά θα σχολιάζουμε κι εμείς, ελάχιστα πάρα πολύ, αλλά είναι ένας σκύλος, είναι κάτι παιδικά με ένα σκύλο. Τον Mr. Pickles. Το λένε έτσι επειδή πρωί του αρέσουν οι πίκλες και θα το δείτε. Θα σου το πούμε σ' άλλο. Και πάμε και βλέπουμε... Βγάλε όμικρον. Γκολ! Το λέω! Ο Πούτσος! Ο αγαπημένος μου παίχτης. Μπράβο! Τον έχω κάνει. Είναι ο καλύτερος παίκτης! Ο Πούτσος! Να δείτε. Λέντιορ, μοιράζει τα καλώδια. Κάτσε. Και μετά θα παίξεις πρώτο τέξι. Τέξι! Και μας λέτε. Εντάξει, έλα. Ναι, Άντε, τους νικάμε 0-3. Απλώς είναι λίγο μουγκό το παιδί. Αυτό είναι τελευταίο τέτοιο. Μάτς. Τελευταίο μάτι που θα παίξουμε. Δεν ξέρω να μιλάς ρε φίλε. Θα βγάλουμε κι άλλο προ. Τέτοιο προ. Βασικά, εσείς θα μας πείτε αν θέλετε να το συνεχίσουμε. Ή το Far Cry 4. Ή το Far Cry, αν θέλετε, ξέρουμε μπορούμε να παίξουμε το Far Cry Primal, όπως το έχει παίξει ο 2J και να το προχωρήσουμε πιο πολύ. Όλοι μαζί έτσι, να το τελειώσουμε. Και να μας πείτε στα σχόλια αν σας άρεσε Ναι, το βίντεο. και πατά τετράγωνο. Εγώ. Να πνίξεις, άντε, παίξτε το. Πήγε να πνίγεις ρε. Και πρόσεχε. Καλώδιο, Λέδιον. Δεν είμαι κακό παιδί. Κάνει. Ναι. Παίζουμε λίγο. Λίγο κάναμε time out. Κάνουμε λίγο time out. Παίζω λίγο εγώ μόνος. Θα το βγάλω από το μάτι. Παίζω λίγο. Παίζουμε. Παίζω. Παιδιά, συγγνώμη, αλλά και εγώ είμαι 9 χρονών και πηγαίνω όπως πάντα αγγλικά. Τι ώρα πας αγγλικά. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω ρε, Hacky Pixel, Hacky Pixel. Περίμενε. Και βλέπουμε... Κάνουμε λίγο time out. Και βλέπουμε όπως πάλι. Πάει μαζί. Παίζουμε. Και βλέπουμε να κάνουμε ένα παουκάκι δεσπεσίο. Ναι, το βλέπουμε πολύ. Και κάνουμε με το Έλα, κλίπο πάνω. κόψ' τον. Μπράβο. Και βλέπουμε το κάμπανο. Κάνει κανένα χορτάκι. Είδες τα κουνάκια έκανε, είδες. Πάλι το φαϊλίζω, δεν παθαίνουν τίποτα παιδιά. Πείτε στα σχόλια τι θα θέλατε να κάνουμε, κολπάκια ή φάουλ. Τίποτα από αυτά. Θέματα σας είπα ρε, θα πιστεύετε όλα αυτό. Λες αλήθεια. Ναι, λες αλήθεια.
Το μάτι μου. Λέει βλακίες το παιδί. Του παρέσει ρε λίγο. Και τον έκανε λίγο. Άντε, τρέξε τώρα λίγο και λίγο. Βγάλε όμικρο. Άχρηστε. Άμπαλος το βλέπετε, πιο άμπαλος δεν υπάρχει και μου λέει βλακίες. Παίζω ένα... Πάρτι, όμικρο. Καλύτερα το χει. Νίκη. Όπα, πρώτα ήταν. Και συγγνώμη, κλείνουμε από τώρα το live stream. Το βίντεο. Γεια σας. Γεια σας.